Η αναμονή είναι έντονη, η αγωνία μεγάλη, η λαχτάρα ακόμα μεγαλύτερη. Όλοι αναμένουν την έλευση του Αγίου Φωτός, την ανανέωση της χαράς και της ελπίδας, την μαρτυρία του Αναστάντος Ιησού Χριστού. Δείχνουνε κάπου ψηλά. Ίσως κάποια κανδύλια άναψαν. Βλέπετε κάποιες αστραπές. Μάλλον έχει έλθει το Πανάγιο Φως. Ήρθε το φως, ήρθε το φως. Αδελφοί, ήλθε το φως και πάλι. Ήλθε το φως και πολύ σύντομα, διότι υπάρχουν περιπτώσεις που κάθεται ο Πατριάρχης πολλή ώρα μέσα. Χριστός Ανέστη. Η χαρά και πάλι έλαμψε στα πρόσωπα των ανθρώπων. Η ελπίδα ανανεώθηκε. Χριστός Ανέστη εκ του τάφου, χαρίζοντας ζωή σε όλους τους νεκρούς, σε αυτούς που είδινε στα μνήματα, αλλά και σε αυτούς που ακόμα ζουν και θα εισέλθουν στα μνήματα έως τη συντελεία των αιώνων. Ο Πατριάρχης ευλογεί. Ο κόσμος αλλάζει, χαίρεται. Και αυτό που είναι ενδεικτικό και το είδατε αγαπητοί τηλεθεατές, πριν να βγει ο Πατριάρχης ήδη στρέψανε κάποιοι τους δείκτες τους πάνω στο υπερόν που άναψαν τα καντήλια. Ο Πατριάρχης τρέχει, θα εισέλθει μέσα στο ιερό του Ναού της Αναστάσεως, σε μια ειδική εξέδρα που είναι τοποθετημένη πάνω μπροστά από την Αγία Τράπεζα, και εκεί θα ευλογήσει τον λαό, ο οποίος λαός θα λάβει το φως για να το μεταδώσει στα τετραπέρατα του κόσμου. Η χαρά είναι έκδηλη στα πρόσωπα όλων. Άλλοι θα πάρουνε την φλόγα και θα την πάνε στα σπίτια τους. Άλλοι θα ανάψουν με αυτή την φλόγα τις καρδιές τους. Άλλοι με αυτή την φλόγα θα πυρπολίσουν τις αμαρτίες τους. Ένα είναι γεγονός, ότι η πίστη μας είναι η μοναδική αλήθεια. Αδιαπραγμάτευτη αλήθεια. Αλήθεια που δεν φωτίζει μόνο, αλλά αλήθεια που σώζει. Και τιμούμε αυτή τη στιγμή το ποίημα του εκκλησιαστικού μας ποιητή, του Βερίτη. Τα άλλα φώτα των ανθρώπων ήταν φώτα, 1000 φώτα, αλλά δεν ήταν το φως. Και το φως για εμάς είναι ο Χριστός. Είναι το φως του αληθινών, που φωτίζει κάθε άνθρωπο και τον οδηγεί στην θεογνωσία, σε αυτήν την μεγάλη αλήθεια της θεογνωσίας. Όλος ο Πανάγιος Τάφος έγινε φωτεινός. Βλέπω εδώ μοναχές, την μοναχή Στυλιανή. Να ευλογήσω πάλι τα γένια μου, από τη Μητρόπολη μας και αυτή μαζί με τις άλλες μοναχές που βοηθούν το έργο του Πατριάρχου εκεί στα προσκυνήματα και στα σχολιά. Η μοναχή Στυλιανή είναι εκπληκτικός. Μέσα στην χαρά της Αναστάσεως, μέσα στο φως, σε αυτή την πλημμυρίδα φωτός, όλος ο Πανάγιος Τάφος πλημμύρισε από το φως του Αναστάντος Ιησού Χριστού. Σταυροκοπιούνται άλλοι βάζουν το φως στο πρόσωπό τους και δεν καίγονται, το βλέπετε απέναντί σας, κατά την πίστη του ο καθής. Είναι συγκλονιστικές οι ώρες, αγαπητοί ακροατές και τηλεθεατές.
Ο άγγελος λοιπόν της Αναστάσεως η τελετή της αφής του Αγίου Φωτός. Της Αναστάσεως του Χριστού που σε λίγες ώρες θα πραγματοποιηθεί μέσα στις εκκλησιές μας. Και ας μην λυπάται κάποιος που αν σήμερα το βράδυ δεν θα πάρει φως από το φως που άναψε στα Ιεροσόλυμα. Αν πιστεύει ήδη έχει το φως μέσα στην καρδιά του και το φως που καίει στο καντιλάκι του σπιτιού του Άγιο φως και ιερό είναι. Η πίστη είναι αυτή που δίνει ουσία στις πράξεις των ανθρώπων και αξία. Φως λοιπόν Χριστού, φως ηλαρών, φως Αγίας Δόξης, φως αθανάτου Πατρός. Σήμερα αγαπητοί τηλεθεατές ενεφάνει στην Αγία Πόλη των Ιεροσολύμων. Απολαύστε την θάλασσα αυτή του φωτός. Απολαύστε την και χαρείτε την. Είδατε, είπαμε, κατά την πίστη του ο καθής. Ο ένας φοβόταν να ακουμπήσει το Αγίο Φως. Το άλλο χέρι πήγε με παρησία και δεν κάηκε. Είναι ακριβώς σαν τον Πέτρο που όταν δεν έβλεπε τον Χριστό κατάματα άρχισε να βυθίζεται μέσα στα κύματα. Έτσι και εμείς, κατά το πόσο βλέπουμε τον Χριστό μέσα στα μάτια και ζούμε τον Χριστό μέσα στην καρδιά μας, αυξάνεται και η πίστη μας. Δεν είναι αυτόματη η πίστη. Δεν είναι fast food. Δεν λέω αποφασίζω να πιστεύω και πίστεψα. Θέλει αίμα για να λάβεις πνεύμα. Θέλει αγώνα για να προσθέσεις πίστη. Και θέλει ταπείνωση για να ελκύσεις τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και να σου χαρίζει πίστη. Σε ανθρώπους με επιρμένη νορφρίν και ψηλό κεφάλι εύκολα δεν προστίθεται πίστη. Μάλλον μειώνεται. Σε ψυχές που λιώνουν στην μετάνοια και στην ταπείνωση προστίθεται πολύ πίστη και οι ψυχές αυτές κατακλείζονται από την πίστη και από το φως του Χριστού. Χαρούμενα πρόσωπα, ενθουσιασμένα πρόσωπα γεμάτα από τη χάρη και από το φως του Αναστάντος Ιησού Χριστού βλέπουμε. Και αξίζει εδώ και πάλι να ευχαριστήσουμε το φετινό χορηγό της μεταδόσεως, τις γραφικές τέχνες Μέλισσα, της αδελφότητος Λιδία, οι οποίες ιεραποστολικώς εργάζονται πολλές δεκαετίες, όχι για να αυξήσουν προσωπικό πλούτο, αλλά για να πάρουν αυτό το αποτέλεσμα και τον καρπό της εργασίας τους και να τον μοιράσουν στους φτωχούς, αλλά και σε όλους αυτούς που έχουν πόθο και αγάπη για τον Χριστό. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν από τα βάθη της καρδιάς μας όλες αυτές τις αδελφές που τόσο άοκνα σαν μέλισσες εργάζονται στον αμπελώνα της Εκκλησίας, μέσα στην Εκκλησία και όχι έξω από την Εκκλησία. Ανάβει και το κεντρικό κανδύλι του κουβουκλίου του Παναγίου Τάφου από τον φύλακα του κουβουκλίου, τον πατέρα Παντελεήμονα. Σε αυτό το σημείο, αγαπητοί τηλεθεατές, φτάσαμε στο τέλος της σημερινής δορυφορικής συνδέσεώς μας με την Αγία